Νέα τετελεσμένα δημιουργεί ψεσινή απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου όσον αφορά το φυσικό αέριο στην Κύπρο. Το Σώμα άναψε το πράσινο φως για συνεργασία μεταξύ ΔΕΦΑ και ΑΕΚ με στόχο την εισαγωγή φυσικού αερίου για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Να ετοιμάσει έγγραφα για την ανακοίνωση πρόσκλησης εκδήλωσης ενδιαφέροντος για τη συντομότερη δυνατή εξέβρεση ποσοτήτων φυσικού αερίου χωρίς προσδιορισμό τεχνολογίας για σκοπούς ηλεκτροπαραγωγής, μέχρι ότου γίνει δυνατή εκμετάλλευση των ποσοτήτων υδρογονασθράκων από το τεμάχιο 12 της ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σύμφωνα με τον κυβερνητικό εκπρόσωπο, το πλαίσιο για την πρόσκληση ενδιαφέροντος καθώς και η διαδικασία αξιολόγησης για την επιλογή του προμηθευτή θα καθοριστεί από την αρμόδια Υπουργική Επιτροπή. Αρχές Σεπτεμβρίου, αρμόδια Επιτροπή Διαπραγμάτευσης με επικεφαλής τον Σόλωνα Κασίνη θα μεταβεί στο Ισραήλ για να συζητήσει το θέμα εισαγωγής φυσικού αερίου. Στους επόμενους ένα-δυο μήνες να ξεκαθαρίσουμε αυτό το ζήτημα. Και παράλληλα, κύριε Παπαμιχάλη, μου δίνεται ευκαιρία να πω ότι το Υπουργικό Συμβούλιο στη χθεσινή του συνεδρία αποφάσισε να αναθέσει στη ΔΕΦΑ μαζί με την ΑΕΚ, παράλληλα, σε μια παράλληλη διαδικασία, να προχωρήσει σε ανοιχτές διαδικασίες για προμήθεια φυσικού αερίου ως ενδιάμεση λύση. Μιλώντας στο Ράδιο Πρώτο, ο νεοκλής Σιλικιώτης αποκάλυψε ότι απέστειλε στους Τροϊκανούς ολοκληρωμένη έκθεση για τις προοπτικές της Κύπρου όσον αφορά την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων που βρέθηκαν στην Κυπριακή ΑΟΣ. Και το μήνυμα που στέλνετε για την οικονομία είναι σημαντικό. Το δεύτερο, θα υπάρχουν άμεσα έσοδα. Μόνο με την υπογραφή των συμβολέων, το κράτος ενδεχομένως να έχει έσοδα μέχρι 300 εκατομμύρια ευρώ. Στην έκθεση αναφέρεται ότι το 2013 αναμένεται ότι η Νόπολ θα ολοκληρώσει τη δεύτερη ερευνητική γεώτρηση, ενώ στις αρχές της χρονιάς θα αρχίσει η υλοποίηση του προγράμματος μεταφοράς φυσικού αερίου από το οικόπεδο 12. Ταυτόχρονα αναμένονται σημαντικά έργα και επενδύσεις, τα οποία μαζί με τον αγωγό μεταφοράς θα ξεπερνούν τα 3 δισεκατομμύρια ευρώ.